Στις δύσκολες στιγμές, οι Ροδίτισσες και οι Ροδίτες δείχνουμε τη δύναμή μας. Περάσαμε πολλά μαζί. Πανδημία, φυσικές καταστροφές, ενεργειακή κρίση. Τίποτα όμως δεν μας λύγησε και η Ρόδος μας βγαίνει κάθε μέρα πιο δυνατή. Ο τουρισμός μας ανεβαίνει με ωφέλη και δουλειά για όλους. 200 μεγάλα και μικρά τεχνικά έργα αναβαθμίζουν την πόλη της Ρόδου και τα χωριά μας, κάνοντας τους δρόμους, τα σχολεία, τις πλατείες, την ίδια μας τη ζωή καλύτερη. Μειώσαμε τα δημοτικά τέλη γενναία για να στηρίξουμε νοικοκυριά και επιχειρήσεις, ενώ τα όποια λάθη μας έκαναν πιο έμπειρους και αποφασισμένους να αλλάξουμε όλα όσα πρέπει. Να ενώσουμε δυνάμεις, να γυρίσουμε την πλάτη στα ψέματα και στην τοξικότητα και να προχωρήσουμε σταθερά μπροστά, περήφανοι για το νησί μας. Τώρα που τα πράγματα μπαίνουν σε μια σειρά, συνεχίζουμε καλύτερα, με δύναμη για τη Ρόδο.